Μια φορά και ένα καιρό, ένας πλούσιος Βρετανός αστός γράφει σε ένα χαρτί σκέψης. Κερδίζει δόξα για τον εαυτό του και για τη μεγάλη χώρα που ζει. Ένας φτωχός λογοτέχνης σε ένα άθλιο προτεκτοράτο το μαθαίνει. Θυμώνει, γράφει και αυτός για να τον ξεδοντιάσει. Χρόνια μετά τους βάζουν στο ίδιο τραπέζι, να τρώνε, να πίνουν και να μιλούν. Αν φαντάζεσαι πως το γέλιο γιατρεύει τις πληγές, αν να κερδίζεις πάντα θες και τιμωρείς τους γύρω σου όταν χάνεις, αν το πάνω χέρι θέλεις να έχεις και όχι να βρίσκεις λύση, αν να σε δοξάζουν οι επιθυμείς ακόμη και όταν οι άλλοι κουράζονται μαζί σου. Απ' την βγάλεις καθαρή και όμορφα θα ζήσεις, όμως περνάει απ' το μυαλό πως θα κακοφορμήσεις. Αν τη σιωπή εκτιμάς και στο διάλογο αντέχεις, αν αφήνεις χώρο στα παλιά όταν έρχονται τα καινούρια, αν σου αρέσει να μιλάς για τα κοινά που έχεις με τους ανθρώπους, αν ενώ σου δείχνουν πως ό,τι κάνεις είναι ένα λάθος και εσύ βρίσκεις τα λόγια και τη δύναμη να σπάσεις τη σιωπή, τότε η ζωή θα είναι γλυκιά και εσύ να ξέρεις γέμου θα με περήφανος πολύ για σένα ακριβέ. Αν έδινες το χέρι σου σε κάποιον που πέφτει, μικρός Θεός θα ήσουνα κι υπέρλαμπρο αστέρι. Αν άφηνες να έμπαινε το φως μες στην καρδιά σου, τη σύριδα στα χρώματα θα έπαιρνες εσύ σου. Τότε και μόνο τότε δεν θα ξαναυπάρξει.
τότε και μόνο τότε. Ο φτωχός έχει χιούμορ, ο πλούσιος σοφία. Ο πρώτος είναι ανήσυχος, ο δεύτερος γεμάτος. Ο ένας συμπληρώνει τον άλλον. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.